Χατζής, ωραία για το Στέφενς. Αυτός κόβεται όμως από το Μουν. Πρώτη ενέργεια θετική. Θετική είναι. Πήγε στην μπάλα. Δείγμα. Πήγε στην μπάλα. Γιατί το ενδιαφέρον πάει στα καινούργια πρόσωπα, έτσι. Πήγε στην μπάλα, βέβαια. Ναι. Ο Στέφενς ήταν καταδικασμένη η πάσα στον αέρα. Όπου λέμε απαγορεύεται πάσα στον αέρα. Ο Λούκας διστάζει για 3. Κατσίβελη σε νέα διείσδυση, νέα πάσα έξω. Τζαμάριο Μουν σε σουτ 3 πόντων, είναι εύστοχος. Ωραία εκτέλεση. Είπαμε. Ναι, ωραία πάσα, ωραίο drive. Τα βλέμματα θα είναι στραμμένα πάνω σε αυτόν σήμερα που κάνει τεμπούτο. Του από την baseline προσποιείται και πασάρει στον Μπέκιτς ο Μουν. Ο Μπέκιτς θα καρφώσει για το 19-24. Είναι μια από τις αλλαγές οι οποίες πραγματικά έχουν δώσει στα θετικά του Ολυμπιακού. Μάτζαρης έκλεψε, Μουν πάει για το κάρφωμα. Αυτό που σας λέγαμε. Είναι εντυπωσιακός όταν έχει χώρο για να πατήσει γερά και να καρφώσει. Τζαμάριο Μουν σε ένα από τα highlight του αγώνα και το πρώτο του κάρφωμα με τη φανέλα του Ολυμπιακού. Η προσποίηση από τον Τζαμάριο Μουν. Το άστοχο σου 3 πόντων του Παπαπέτρου, αλλά το μακρινό rebound του Σλούκα για τη νέα επίθεση του Ολυμπιακού. Μουν σε σου 3 πόντων, είναι εύστοχος ξανά. Στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου, από το μείον 15, από το 19-34, κάρφωμα για 2 θα μετρήσει. Κάρφωμα το Τζαμάριο Μουν, αφού η μπάλα αναπήδησε, σωστά το μετράνε οι διαιτητές. Από το μείον 15, κοιτάξτε πως ο Μουν εκμεταλλεύεται την αναπήδηση, καρφώνει. Σωστά μετράει το καλάθι. Είδατε ότι αφού κάρφωσε, μετά άναψε το φως στο ταμπλό. Καθαρή η φάση. Πάμε και στο Γιάννη Ράνιο. Το καλάθι που είδατε λίγο νωρίτερα ήταν ό,τι ακριβώς ζήτησε ο κ. Λιώγκας, δηλαδή με τον ψηλό να δίνει βοήθειες και ταυτόχρονα με μέτωπο προς το καλάθι να γίνεται ιδιαίτερα απειλητικός για τον Ολυμπιακό. Ο Τζαμάριο Μουν έσωσε μια χαμένη επίθεση για τον Ολυμπιακό και με ανάποδο layup σκόραρε, πήρε και το φάουλ. Έκανε γενικώς αρκετά πράγματα στο σημερινό παιχνίδι ο Μουν. Έδειξε δηλαδή ότι είναι σε καλή κατάσταση. Έχει 2-4 τρίποντα, έχει 3-3 δίποντα. Μία βολή. Αυτός για το Μάτζαρη. Μουν από την baseline, το ανάποδο κάρφωμα τώρα. Όποτε έχει την ευκαιρία θα καρφώσει την μπάλα. Αυτό είναι το παιχνίδι του. Είναι καλά χωρίς την μπάλα. Τον βλέπεις, κινείται. Τον τροφοδότησε ωραία ο Μάτζαρης. Πράγματι, μαζί μας ο Τζαμάριο Μουν, ο μεγάλος προγνωστής. Τζαμάριο, first appearance in the Greek League, 15 points in your debut. Your first impression from the matches in the Greek League? Yeah, I love it. I love it. You know, it's my first game playing since January 6th when I left from the NBDL. So, you know, I was amped up. You know, I was ready to get on the court. And, you know, coach called me early in the second quarter, man. And I was ready. You know, I just came out and tried to provide what I could provide to help the team win. What can fans of Olympiacos can expect from Jamario to do in the court? The same thing I did tonight. You know, I'm gonna bring energy. You know, I'm gonna knock down open shots, and I'm gonna, you know, try to bring some excitement with some high flying dunks. So, you know, I hope the fans are ready for it because I'm gonna bring it. Thank you very much, Jamario.